Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα. Αυτό είναι το 27ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Απόψε θα μιλήσουμε για τις τελευταίες εξελίξεις στη Λιβύη και θα κάνουμε κυρίως γεωπολιτική ανάλυση της κατάστασης. Θα πρέπει όμως πρώτα να επισημάνουμε ότι αυτή δεν είναι μια εύκολη ανάλυση. Η κατάσταση είναι πολύ μπερδεμένη και ρευστή και με πολλούς παράγοντες να εμπλέκονται. Παρ' όλα αυτά θα το προσπαθήσουμε, αλλά ένα είναι βέβαιο, ότι θα αναφέρουμε πολλαπλά διαφορετικά σενάρια. Πριν ξεκινήσουμε, απλά να υπενθυμίσουμε ότι όλα τα βίντεο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις μπορείτε να τα βρείτε στο playlist του καναλιού με τον ομώνυμο τίτλο Γεωπολιτικές εξελίξεις και φυσικά με αριθμημένο το εξώφυλλο ώστε να σας βοηθά να αναγνωρίζετε εύκολα ποιο από αυτά ίσως δεν έχετε παρακολουθήσει ακόμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το σημερινό μας επεισόδιο. Στο πρώτο μας χάρτη βλέπουμε την κατάσταση που είχαμε αφήσει από το τελευταίο μας επεισόδιο με θέμα τη Λιβύη, όπου ο στρατάρχης Χαφτάρ είχε καταλάβει τη Σύρτη και πολιορκούσε στενά την Τρίπολη παρόλη τη βοήθεια που ήδη δεχόταν η κυβέρνηση Σάρατς από την Τουρκία με την αποστολή στρατιωτικού υλικού και μισθοφόρων. Όπως γνωρίζετε όμως, υπήρξε ανατροπή της συνολικής κατάστασης το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι η τρέχουσα κατάσταση. Στο νέο μας χάρτη βλέπουμε ότι τα στρατεύματα της κυβέρνησης Σάρατς κατάφεραν και απόθεσαν τα στρατεύματα του στρατάρχη Χαφτάρ από την περιοχή της Τρίπολης. Ανεκατέλαβαν σημαντικά σημεία όπως η πόλη Ταρχούνα, που ήταν ένα από τα στρατηγικά σημεία που ο Χαφτάρ χρησιμοποιούσε για να εξαπολύει επιθέσεις προς την Τρίπολη και όπως μπορείτε να δείτε, παρέμεινε μόνο ένα μικρό κομμάτι γης που δεν είναι στην κατοχή του Σάρατς. Ακόμα. Βλέπουμε επίσης ότι προωθήθηκαν στα ανατολικά και προσπαθούν να καταλάβουν και την πόλη της Σύρτης, όπου τις τελευταίες ημέρες διεξάγονται μάχες και σφοδροί βομβαρδισμοί. Οι τελευταίες πληροφορίες μάλιστα αναφέρουν ότι ενδυναμώνεται συνεχώς με στρατεύματα η πλευρά Σάρατς, δηλαδή το GNA, ώστε τελικά να κάμψει την αντίσταση του LNA και να φτάσει στην ανακατάληψη της πόλης. Στόχος επίσης του GNA είναι και η κατάληψη της Τζούφρα, που βρίσκεται στην κεντρική Λιβύη. Τη βλέπουμε εδώ με τον κόκκινο κύκλο. Πάμε να δούμε και τις εξελίξεις στο διπλωματικό πεδίο. Η κυρία εξέλιξη είναι η πρωτοβουλία της Αιγύπτου για κεχηρία και πολιτική λύση, η οποία όμως δεν έγινε αποδεκτή από το GNA. Κατά τα άλλα, έχουμε απλά λόγια και προτροπές, κυρίως από ευρωπαϊκές χώρες όπως η Γαλλία, η Ιταλία και η Γερμανία. Αυτή είναι με λίγα λόγια τρέχουσα κατάσταση και ας προχωρήσουμε στη γεωπολιτική ανάλυσή μας, δίνοντας ταυτόχρονα και περισσότερα στοιχεία για τη σημερινή κατάσταση στην περιοχή. Πρώτα απ' όλα να δούμε πώς μπόρεσε ο GNA να ανατρέψει την κατάσταση και από αμυνόμενος να γίνει επιτιθέμενος. Οι λόγοι είναι κυρίως δύο. Πρώτος λόγος. Η Τουρκία αύξησε τη βοήθειά της σε πολύ μεγάλο βαθμό. Πώς? Πρώτον, απέστειλε φρεγάτες στα παράλια της Λιβύης, οι οποίες βοήθησαν στον ηλεκτρονικό πόλεμο στην απρόσκοπτη τροφοδοσία από θαλάσσης με στρατιωτικό υλικό από την Τουρκία, παρά το εμπάργκο που είχε επιβληθεί από το Συμβούλιο Ασφαλείας και γενικά πήραν μέρος στις επιχειρήσεις του GNA εναντίον του LNA. Δεύτερον, απέστειλε περισσότερους μισθοφόρους. Τρίτον, απέστειλε μεγάλες ποσότητες στρατιωτικού υλικού όπως drones, τα οποία έπαιξαν και κομβικό ρόλο αφού στο πεδίο της μάχης φάνηκαν πολύ ικανά στο να πλήξουν στόχους με ακρίβεια. Τέταρτον, απέστειλε τεθωρακισμένα οχήματα κτλ. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι η Ρωσία αποφάσισε να αποσύρει τους Ρώσους μισθοφόρους, οι οποίοι έκαναν τη διαφορά ως προς τη δύναμη πυρός του LNA. Γιατί? Κάποιοι αναλυτές λένε ότι υπήρξε μυστική συμφωνία Πούτιν-Ερντογάν. Άλλοι λένε ότι ο στρατηγός Χαφτάρ τους είχε αφήσει απλήρωτους και το υπάρχον χρέος είναι πολλών εκατομμυρίων. Το θέμα είναι ότι αποσύρθηκαν και διάφορες ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες αναφέρουν ότι μετά την απόσυρσή τους στην περιοχή της Τζούφρα επιβιβάζονται σε ρωσικά μεταγωγικά αεροπλάνα και φεύγουν εκτός Λιβύης. Εδώ όμως πρέπει να επισημάνουμε ότι από την άλλη πλευρά εθεάθησαν ρωσικά μαχητικά σε αεροδρόμιο της Λιβύης, το οποίο περιπλέκει στο τι σκέφτεται τελικά η Ρωσία να πράξει στην περιοχή. Πάντως, αυτοί ήταν οι δύο λόγοι για την ανατροπή της όλης κατάστασης υπέρ του Σάρατς και του GNA. Τι βλέπω εγώ να γίνεται από εδώ και πέρα? Φαίνεται ότι η Τουρκία έχει αποφασίσει να βοηθήσει πάση θυσία την κυβέρνηση Σάρατς.
θα παραμείνει με ικανό αριθμό στρατευμάτων στην περιοχή και μάλιστα το πιθανότερο είναι να ενισχύσει περαιτέρω τις δυνάμεις της με τμήματα της τουρκικής αεροπορίας όπως 1 ή 2 μοίρες μαχητικών αεροσκαφών F-16. Γνώμη μου είναι ότι η Τουρκία θέλει να έχει πολλαπλά ωφέλη από την εμπλοκή της στη Λιβύη. Πρώτον, να εγκαταστήσει μόνιμες στρατιωτικές βάσεις και των τριών σωμάτων, ναυτική βάση, αεροπορική βάση και βάση πεζικού, αξιωματικών συμβούλων, τηλεπικοινωνιών, αρκαλιευτών κτλ. Με αυτόν τον τρόπο θα ασκεί επιρροή στην περιοχή, θα ελέγχει καλύτερα την περιοχή, θα διαφυλάσει καλύτερα τα συμφέροντά της που θα αναφέρουμε παρακάτω και θα έχει μια στρατιωτική δύναμη σε ετοιμότητα για την Ελλάδα και ίσως και για άλλες περιπτώσεις. Δεύτερον, να έχει σημαντικό οικονομικό ρόλο στην γενική ανοικοδόμηση της Λιβύης με τη συμμετοχή στα έργα τουρκικών κατασκευαστικών εταιριών, κτίρια, δρόμοι, εργοστάσια κτλ. Θα γίνουν όλα από τουρκικές εταιρείες. Τρίτον, έσοδα από πιθανές πετρελαιοπηγές που θα τις παρακολουθούν ως ευχαριστήριο για την ακρίβεια για τη βοήθεια που προσέφερε στο ΣΑΤΣ και στο GNA. Τέταρτον, θα αναλάβει τις έρευνες για την εκμετάλλευση των φυσικών πόρων στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Λιβύης διαμέσου των δικών της εταιριών, ερευνητικών σκαφών και γεωτρυπάνων. Πέμπτον, η Τουρκία με τη βοήθεια στη Λιβύη θα φανεί εμέσως ως υποστηρικτής, υπερασπιστής, βοηθός, μια πατρική φιγούρα του μουσουλμανικού στοιχείου απανταχού στον κόσμο. Όπως βλέπετε, είναι αρκετά τα ωφέλη της Τουρκίας. Πάμε στην Αίγυπτο. Η Αίγυπτος θέλει κυρίως μια σταθερή Λιβύη στα δυτικά της, που να μην εμπλέκεται η Τουρκία, να μην υπάρχει το ακραίο μουσουλμανικό στοιχείο. Αν δεν μπορεί να το καταφέρει αυτό, τότε θα φροντίσει να υπάρξει μια ζώνη δίπλα στα σύνορά της και εντός της Λιβύης, όπου δεν θα υπάρχει το στοιχείο του GNA και της Τουρκίας. Η Αίγυπτος με την πρωτοβουλία που πήρε για εκεχηρία θέλησε να σταματήσει την προώθηση του GNA στα ανατολικά και φυσικά την κατάληψη της Σύρτης. Δεν τα κατάφερε. Τώρα ή θα αρκεστεί σε μια υποτιθέμενη, ας την πούμε, ζώνη ασφαλείας ή υπάρχει ακόμα και η περίπτωση να επέβει στρατιωτικά. Βέβαια, αν επέβει σαουδικά, αυτό θα πρέπει να γίνει σε συνεννόηση και με άλλες χώρες όπως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα κτλ., ώστε να στηριχθεί οικονομικά και στρατιωτικά το όλο επιχείρημα. Πάμε τώρα στη Ρωσία. Η Ρωσία μας έχει μπερδέψει πάρα πολύ. Είναι expert στο σκάκι. Η Ρωσία είτε έχει αποφασίσει να αποσυρθεί και απλά να διατηρήσει δυνάμεις στην περιοχή, όπως τα μαχητικά αεροσκάφη, ώστε να έχει λόγο στο μετέπειτα διαμοιρασμό της πίτας, είτε κάτι ετοιμάζει το οποίο δεν έχει φανεί ακόμα. Είναι γνωστό ότι η σχέση της με την Τουρκία είναι πολύ καλή. Αλλά παρά τα αυτά υπάρχουν στιγμές, όπως στη Συρία, που αναμεταξύ τους ένταση φτάνει στο κατακόρυφο. Πάντως δεν θα μου έκανε καμία έκπληξη αν αποφάσισε ο Βλαντιμίρ Πούτιν να στείλει ναυτικό στόλο στη Λιβύη και τα αεροσκάφη της να αρχίσουν μαζικές επιχειρήσεις και έτσι να αναγκαστεί η Τουρκία να αποχωρήσει πλήρως. Αλλά μέχρι στιγμής φαίνεται και από κάποιο άρθρο σε κρατικό μέσο που διαβάσαμε ότι στηρίζει την Τουρκία και μάλιστα και ως προς τα θέματα με την Ελλάδα. Πάμε στις ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ και κυρίως ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, στηρίζει τον Ταγίπ Ερντογάν. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το τηλεφώνημα του Αμερικανού Προέδρου πριν μερικές ημέρες στον Τούρκο Πρόεδρο. Γενικά οι δυο τους συνομιλούν τακτικά και πιστεύω ότι οι ΗΠΑ στηρίζουν απόλυτα την Τουρκία στην επέμβασή της στη Λιβύη. Πάμε και στις ευρωπαϊκές χώρες όπως η Γερμανία, αλλά θα προσθέσουμε και τις ΗΠΑ ως προς το λόγο που δεν επεμβαίνουν οι Γερμανοί. Η Γερμανία λέγεται ότι φοβάται το μεταναστευτικό κύμα από τη Λιβύη. Εγώ θα πω και άλλη μία απλή, αλλά πιστεύω την πιο σημαντική παράμετρο που οι ευρωπαϊκές χώρες είναι μόνο λόγια. Το χρήμα. Μην ξεχνάμε ότι η Γερμανία και οι ΗΠΑ έχουν πολλές και ίσως τις μεγαλύτερες κατασκευαστικές μονάδες όπλων. Αυτά τα όπλα πρέπει να απολυθούν και να χρησιμοποιηθούν, να κατασκευαστούν νέα κτλ. Με απλά λόγια, το χρήμα. Όλοι λυπούνται που πεθαίνουν άνθρωποι και για τις συγκρούσεις και μιλάνε με λύπη και κατανόηση, αλλά οι εταιρείες τους είναι που κερδίζουν από όλο αυτό. Αυτό μην το ξεχνάτε ποτέ. Οι πόλεμοι γίνονται κυρίως για τη χρησιμοποίηση των όπλων, τον κατασκευαστικό τομέα που θα αναλάβει μετά την ανοικοδόμηση και τη λαιλάτιση των φυσικών πόρων. Αυτό είναι το κυρίως τρίπτυχο. Αν προσθέσετε σε αυτό και την επίρρεια στην εκάστοτε περιοχή, την απικιακή νοοτροπία, την νοοτροπία του υπόδουλου σε στυλ ρωμαϊκής αυτοκρατορίας, τότε έχετε το σύνολο των λόγων που γίνονται κυρίως οι πόλεμοι. Φυσικά υπάρχει και η ανοησία. Είναι και αυτός ένας σημαντικός λόγος. Ας προχωρήσουμε εμείς και με το θέμα του στρατάρχη Χαφτάρ. Ο στρατάρχης Χαφτάρ είχε φανεί από την άρνησή του στη Μόσχα ότι θα πέσει στη δυσμένεια της Ρωσίας.
Αν τελικά αυτό συνέβη και γι' αυτό αποσύρθηκαν και οι Ρώσοι μισθοφόροι, δεν το γνωρίζουμε. Πάντως φαίνεται ότι είτε θα στηριχθεί από την Αίγυπτο και τα άλλα περιφερειακά κράτη, όπως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Σαουδική Αραβία κτλ., είτε θα αποσυρθεί και θα αναλάβει πια ο πρόεδρος της Λιβικής Βουλής, Ακίλα Σάλε, ο οποίος και θα αναλάβει τις διαπραγματεύσεις με τον Σάρατς για το μέλλον της Λιβύης. Το μέλλον της Λιβύης, για το οποίο θα ξαναμιλήσουμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Κάπου εδώ, φίλοι και φίλες, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού επεισοδίου. Ως είδηση τελευταία στιγμής να πούμε ότι υπάρχουν ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες ότι αυτό που αναφέραμε για την τουρκική αεροπορική δύναμη φαίνεται ότι αρχίζει να συμβαίνει. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι πραγματοποιήθηκε 8ωρη άσκηση με τουρκικά F-16 στα παράλια της Λιβύης, καθώς και χρήση αεροσκάφους έγκαιρης προειδοποίησης, και ότι Τούρκος αξιωματούχος δήλωσε ότι η Τουρκία με αυτόν τον τρόπο έδειξε ότι αν χρειαστεί μπορεί η τουρκική αεροπορία εύκολα και γρήγορα να αναπτυχθεί στον αέριο χώρο της Λιβύης. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube και στη σελίδα μας στο Facebook και να κάνετε share τα βίντεό μας στα social media. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους, να είστε καλά, πολλούς χαιρετισμούς σε Αμερική, Αυστραλία και Γερμανία. Καλό βράδυ σε όλους.